Και στο σημείο αυτό θα καλέσουμε τον γεωπολιτικό αναλυτή Άλκη Χατζόπουλο να μας ενημερώσει για την κατάσταση στην Ουκρανία αυτή τη στιγμή, να μας μιλήσει κάποιος άνθρωπος που ξέρει δύο πράγματα παραπάνω. Καλημέρα σας. Καλή σας ημέρα κυρία Νικολάου, καλή σας ημέρα κύριε Ιγνατίου. Καλή σας ημέρα. Και καλή σας ημέρα στις ακροάτριες και τους ακροατώς σας. Για πείτε μου λίγο, σε τι ακριβώς φάση βρισκόμαστε σήμερα? Περιμένουμε σήμερα μια συνάντηση, ήταν προγραμματισμένη για χθες, τελικά ήταν για σήμερα. Σε τι βάση βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή στην Ουκρανία και στη σύραξη αυτή? Κοιτάξτε, όντως υπάρχει μια διπλωματική πρώτη κίνηση για να μπορέσει να γίνει μια εκεχηρία ή, εν πάση περιπτώσει, να υπάρξει ένας ανοιχτός διάλογος μεταξύ Ρωσίας και Ουκρανίας, Ουκρανικής κυβέρνησης και Ρωσικής κυβέρνησης. Αυτό δεν σημαίνει όμως ότι έχει επιτευχθεί και εκεχηρία στο έδαφος. Οι επιχειρήσεις στρατιωτικές συνεχίζονται κανονικά. Από ό,τι μαθαίνουμε, το Κίεβο πλέον είναι εντελώς περικυκλωμένο ή τουλάχιστον αυτό ισχυρίζεται ο δήμαρχος του Κίεβου. Οι ίδιες οι ουκρανικές δυνάμεις σε μηνύματα που έχουν στείλει μέσω διαδικτύου είπαν ότι ήταν μια εξαιρετικά δύσκολη νύχτα για τις δυνάμεις τους, αλλά ότι δεν έχουν χάσει θέσεις, έχουν κρατήσει παρά τις επιθέσεις του ρωσικού στρατού. Και αναμένεται μια ημέρα η οποία θα συνεχίσει με τους ίδιους ρυθμούς παρά την διπλωματική προσπάθεια. Τι προσδοκίες μπορούμε να έχουμε από αυτή τη συνάντηση? Αυτό είναι αυτή τη στιγμή κάτι το οποίο δεν μπορεί να το υποθέσει κανένας. Εξαρτάται με ποιον ακριβώς τρόπο και με τι ατζέντα έρχονται οι δύο αντιπροσωπείες να συζητήσουν. Αν και οι δύο είναι ότι οι Ρώσοι πούνε ότι, ξέρετε, θέλουμε ολική παράδοση και δεν συζητάμε τίποτα άλλο, και οι Ουκρανοί είναι ότι πούνε ότι θα συζητήσουμε παρά μόνο αν φύγουν τα στρατεύματά σας από το έδαφος μας, καταλαβαίνετε ότι δεν υπάρχει κανένα περιθώριο συζήτησης. Από εκεί και πέρα όλα τα ενδεχόμενα είναι ανοιχτά. Και εξαρτάται σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό το τι θα θεωρήσει το Κρεμλίνο ως μια στρατηγική νίκη. Τι θα μπορούσε, παραδείγματος χάρη, να δεχτεί ως συμβιβασμό. Αυτό δεν μπορούμε να το ξέρουμε και δεν μπορεί να το προβλέψει κανένας. Εγώ ήθελα να ρωτήσω την άποψή σας. Διάβασα ότι όλο αυτό ξεκίνησε, μάλλον δημιουργήθηκε όλη αυτή η κατάσταση, ίσως και επειδή η Δύση που λέμε, το ΝΑΤΟ, η Αμερική, στήριξε πάρα πολύ τον προπολέμου, πριν αρχίσει ο πόλεμος, τον πρωθυπουργό της Ουκρανίας και τελικά τον άφησε μόνο του. Ισχύει κάτι τέτοιο? Γιατί το άκουσα και από τον πρωθυπουργό τον ίδιο της Ουκρανίας, ότι βοηθήστε με, με έχετε αφήσει μόνο μου. Δηλαδή μήπως δημιουργήθηκε και ένα κλίμα από τις υπόλοιπες δυνάμεις, τόσο του ΝΑΤΟ, τόσο και της Αμερικής, θα σας στηρίξουμε και τελικά τον αφήσανε μόνο του και εκτεθειμενό? Κοιτάξτε, στις διεθνείς σχέσεις ή τουλάχιστον στην διεθνή γεωπολιτική υπάρχει ένα αξίωμα. Όταν ξεσπάσει μια πολεμική σύραξη, τις πρώτες ώρες είσαι μόνος σου, τις πρώτες μέρες είσαι μόνος σου, και αν φανεί ότι είσαι κερδίζεις, θα σταθούν όλοι δίπλα σου. Αν πάλι φανεί ότι είσαι ο χαμένος, μάλλον δεν θα σταθεί κανένας. Μεγάλη κουβέντα είπατε τώρα, και πρέπει να τη βάλουμε καλά στο μυαλό μας όλοι, και ειδικά αυτοί που αγαπάνε τους πολέμους. Είναι τρομερό αυτό που είπατε αυτή τη στιγμή. Δεν το λέω εγώ, το έχει αποδείξει η ιστορία. Δεν έχει έρθει. Ναι, όχι, εγώ το λέω, εσείς καλά το λέτε και μας ανοίγετε τα αυτιά μας και τα μάτια μας, κυρίως για Έλληνες πολεμοχαρείς που ονειρεύονται διάφορα. Είναι βέβαιο ότι αν γίνει κάτι τέτοιο στην γειτονιά μας, αν η Τουρκία επιχειρήσει κάτι τέτοιο με εμάς, τις πρώτες μέρες θα είμαστε εντελώς μόνοι μας και θα πρέπει να μπορούμε να σταθούμε στα πόδια μας. Δηλαδή, και μετά, ανάλογα την έκβαση του κάθε πολέμου, μπαίνουν και οι οικιανόκρανοι εντός και εκτός εισαγωγικών για να βοηθήσουν ή να στηρίξουν μια πλευρά. Έρχονται οι σύμμαχοι, γιατί από εκεί και πέρα μην ξεχνάτε ότι υπάρχει και μια γεωπολιτική μοιρασιά μετά. Κανένας δεν θέλει να συζητήσει με τον ηττημένο. Mm-hmm. Ο ηττημένος δεν μπορεί να δώσει κάτι άλλο από αυτά που έχει να χάσει. Οπότε είναι πάρα πολύ απλό. Τον πρώτο καιρό πάντα είσαι μόνος σου. Βλέπουμε ότι από τη στιγμή που σκλήρινε η Ουκρανική αντίσταση, αρχίσανε όλες αυτές οι
κλήσεις για βοήθεια και να σταλούν όπλα και πυρομαχικά και όλοι αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι βγαίνουν τώρα και λένε να στείλουμε στρατιωτική βοήθεια στην Ουκρανία. Οπότε αυτή τη στιγμή, από τη στιγμή που οι επιχειρήσεις εδάφους δεν πηγαίνουν για τη ρωσική πλευρά, όπως τουλάχιστον είχαν προβλέψει κάποιοι αναλυτές. Δεν ξέρω τι μπορεί να είχε το Κρεμλίνο στο μυαλό του και τι χρονοδιάγραμμα προέβλεπε. Αλλά αυτοί που προβλέπαν ότι η Ουκρανική αντίσταση θα καταρρεύσει μέσα σε 1 ή 2 εικοστά ώρα και βλέπουν ότι έχει σκληρύνει αυτή η αντίσταση, τώρα πηγαίνουν και λένε ναι, να βοηθήσουμε. Στο κομμάτι του γεωπολιτικού, είναι τόσο σημαντικό το η Ουκρανία για θέμα στρατηγικής για τη Ρωσία. Κοιτάξτε, το κομμάτι το γεωπολιτικό έχει ξεκινήσει από αρκετά πιο πριν, όταν πλέον κατέρευσε η Σοβιετική Ένωση και ξεκίνησε ένα καινούριο σύστημα ασφαλείας στην Ευρώπη. Οι Ηνωμένες Πολιτείες σε καμία περίπτωση δεν θέλανε προσέγγιση Γερμανίας Ρωσίας. Τουλάχιστον σε θέματα ασφαλείας. Στην αρχή δεν εμφανίστηκαν αρνητικοί σε θέματα ενέργειας, τουλάχιστον όχι όσο είναι αυτή τη στιγμή. Αλλά σε θέματα ασφαλείας ήταν κόκκινη γραμμή, θα λέγαμε, για τους Αμερικάνους, του να μην υπάρχει αυτή η σύμπραξη Γερμανίας-Ρωσίας. Γιατί από τη μία η Γερμανία είχε την βιομηχανική ικανότητα και την τεχνογνωσία, και από την άλλη, φυσικά, η Ρωσία είχε τον ορουκτό πλούτο και τον κόσμο. Οπότε, λοιπόν, αυτό θα έθετε την Ευρωπαϊκή Ήπειρο, αυτή η σύμπραξη θα έθετε την Ευρωπαϊκή Ήπειρο σε μια τελείως διαφορετική τροχιά, πολύ μακριά από το άρμα των Ηνωμένων Πολιτειών, ή τουλάχιστον Κάτι λίγο με το μικρόφωνο σας, μην το κουνάτε, κάτι γίνεται. ως ισότιμο εταίρο των Ηνωμένων Πολιτειών. Οπότε οι Ηνωμένες Πολιτείες έκοψαν όσο μπόρεσαν αυτό το δεσμό. Να κάνω εγώ μια ερώτηση, με συγχωρείτε που σας διακόπτω. Ναι. Αλλά εγώ, επειδή σε σχέση με αυτό που είπατε λίγο νωρίτερα, το να στείλουμε εμείς όπλα ήταν μια καλή κίνηση. Δεν μπορεί να αξιολογηθεί αυτή τη στιγμή. Τι εννοώ. Ήταν μια συμβολική κίνηση στα πλαίσια της βοήθειας που στέλνει όλη η συμμαχία του ΝΑΤΟ και η Ευρωπαϊκή Ένωση. Βλέπουμε πολλές κυβερνήσεις μέσα από την Ευρωπαϊκή Ένωση να το κάνουν και η ίδια η Ευρωπαϊκή Ένωση συντονισμένα πλέον, γιατί η Ούρσουλα φον ντερ Λάιεν ανακοίνωσε ταμείο για την αγορά όπλων για την Ουκρανία. Στα πλαίσια λοιπόν αυτών των υποχρεώσεων που έχουμε μέσα στη συμμαχία του ΝΑΤΟ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, και φυσικά η συμμαχία και η Ευρωπαϊκή Ένωση πρέπει να δείξουν αραγές μέτωπο αυτή τη στιγμή, ήταν μια συμβολική κίνηση να σταλούν. Δεν ξέρουμε ακόμα τι όπλα στάλικανε. Κανένας δεν το περιγράφει. Είναι 40 τόνοι εφοδίων, αυτό ξέρουμε. Προφανώς είναι όπλα τα οποία έχουν κατασχεθεί κατά καιρούς σε διάφορες επιχειρήσεις της αστυνομίας και του λιμενικού. Και ξέρουμε μέσα επίσης ότι βρίσκεται και ανθρωπιστική βοήθεια. Τώρα, πώς επιμερίζονται αυτοί οι 40 τόνοι και ποιοι από αυτοί είναι εξοπλισμός και ποιοι είναι ανθρωπιστική βοήθεια και ποιοι είναι φάρμακα, δεν το γνωρίζουμε. Και μάλιστα δεν θα σταλούν απευθείας στην Ουκρανία, θα σταλούν στην Πολωνία μαζί με όλη την βοήθεια που έρχεται από διάφορες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του ΝΑΤΟ. Και όλα αυτά σαν κομβόι θα περάσουν μέσα. Ωραία. Μάλιστα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για Ευχαριστούμε την πάρα επικοινωνία πολύ. αυτή σήμερα. Καλή σας ημέρα, εγώ ευχαριστώ. Να είστε Καλημέρα. καλά, καλή σας ημέρα.